Όλοι θα θέλαμε να ξεκινήσουμε γυμναστήριο για να έχουμε ένα πιο δυνατό σώμα. Μήπως όμως τελικά δεν είναι τόσο καλή ιδέα αυτό για όλους μας? Ο κύριος Παπαδέας μας εξηγεί το πότε και το γιατί. Κύριε Παπαδέα, άτομα με προβλήματα στο μυοσκελετικό σύστημα, όπως πόνος στον αυχένα, στη μέση, στους ώμους, στους αγκώνες, που ξαφνικά ξεκινούν γυμναστήριο, μπορεί να βελτιώσουν το πρόβλημά τους ή μπορεί να το επιδεινώσουν? Άτομα που ήδη έχουν πρόβλημα, το πιο πιθανό είναι να επιδεινωθεί το πρόβλημά τους λίγο ή πολύ. Αυτά τα άτομα θα πρέπει πρώτα να ακολουθήσουν κάποιο πρόγραμμα θεραπευτικής άσκησης, εάν δεν απαιτείται κάτι άλλο, θεραπευτικά πριν, και μετά να μπουν στα προγράμματα Total Fitness που γίνονται στα γυμναστήρια. Θέλετε να μας εξηγήσετε τι ακριβώς είναι η θεραπευτική άσκηση? Η θεραπευτική άσκηση είναι μέρος θεραπείας. Είναι κάτι το οποίο συνταγογραφείται, όπως τα φάρμακα. Είναι κάτι το οποίο εκτελείται υπό επίβλεψη, θεραπευτή που γνωρίζει και το πρόβλημα του ασθενή, τι είναι αυτό το πρόβλημα, και τις ασκήσεις και τι μπορεί να ενοχλήσει από τις ασκήσεις. Γνωρίζει πώς να τροποποιήσει τις ασκήσεις, ώστε να μην ενοχληθεί ο ασθενής. Είναι ένα πρόγραμμα άσκησης το οποίο είναι δυναμικό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι σε τακτά χρονικά διαστήματα, 10-15 ημερών, το βελτιώνουμε όσο βελτιώνεται ο ασθενής. Το άλλο στοιχείο της θεραπευτικής άσκησης είναι ότι είναι μια δυναμική άσκηση. Δεν είναι πάρε αυτές τις 5 ασκήσεις και κάντες και με αυτό θα γίνεις καλά. Σήμερα μπορείς να κάνεις αυτές τις 5 ασκήσεις, κάνοντάς τις μετά από 10 μέρες, έχεις βελτιωθεί, οπότε θα πρέπει να βελτιωθεί και το πρόγραμμά σου. Και είναι ένα πρόγραμμα το οποίο έχει αρχή και τέλος. Έχουμε κάποιο στόχο. Όταν κάνουμε θεραπευτική άσκηση για τον νόμο, κάνουμε θεραπευτική άσκηση για τον νόμο, δεν ασχολούμαστε καθόλου με τη μέση. Όταν ολοκληρωθεί αυτό το πρόγραμμα και ο ασθενής πια δεν είναι ασθενής, δεν έχει πρόβλημα και έχουμε σιγουρευτεί ότι δεν πρόκειται να ενοχληθεί από το πρόβλημα το οποίο υπήρχε, τότε μπορεί να συνεχίσει σε οποιοδήποτε γυμναστήριο Total Fitness, γνωρίζοντας πλέον και ο ίδιος τι πρέπει να κάνει για να προστατευτεί από το πρόβλημα που είχε παλιότερα.